Μια ταινία που έχει μείνει πολύ τρυφερά στη μνήμη μου είναι του Τζουζέπε Τορνατόρε και είναι Σινεμά ο Παράδεισος. Θυμάμαι τη στιγμή που συνάντησε πλέον μεγάλος ο γιος τη μητέρα. Και ήταν μια συνάντηση έτσι πολύ τρυφερή, χωρίς να δείχνει, όπως έχουμε συνηθίσει γενικώς, να τα βλέπουμε όλα αναλυτικά στην οθόνη. Θα πω μια ταινία που με συγκινεί πολύ περισσότερο όταν μιλάω για αυτή, παρά για όταν τη βλέπω. Είναι ο Νεκρός του Jim Jarmusch, που τη θυμάμαι από πάρα πολύ μικρός, από το κινηματογράφο Αμόρε. Και κάποια στιγμή άκουσα τυχαία τη μουσική του Neil Young που είχε γράψει για αυτή την ταινία και ήθελα να την ξαναδώ. Δεν θα ξεχάσω ποτέ την ταινία του Μπέλα Τάρ, οι αρμονίες του Werkmeister και συγκεκριμένα ένα μονοπλάνο το οποίο ήταν απλώς ένα πλήθος που περπατούσε, κρατούσε αρκετά λεπτά και για μένα ήταν πολύ σημαντική στιγμή γιατί αισθανόμουν ότι είχε καταργήσει τελείως τον κινηματογραφικό χρόνο και γινόταν κάτι άλλο όλο αυτό, ένα ντοκουμέντο. Με δύο φίλους πάμε να δούμε μια ταινία την οποία δεν ξέρω πια. Ήταν η πρώτη ταινία που μου το είχε κάνει αυτό το πράγμα τόσο έντονο. Σιγά σιγά να αρχίσω να καταλαβαίνω να μου αρέσει, χωρίς δεν και καλά να καταλαβαίνω τι ακριβώς μου άρεσε. Από τότε την έχω δει άλλες 10 φορές. Ήταν το Stalker του Ταρκόφσκι. Μία από τις ταινίες που με έχει συγκινήσει πολύ είναι το Δαμάζοντας τα κύματα. Και ιδιαίτερα η τελευταία σκηνή της ταινίας, όπου έχει πεθάνει ο πρωταγωνιστής, ο άντρας της Emily Watson, και έχει πάει στον Παράδεισο και είναι οι καμπάνες οι οποίες του ουρανού που χτυπάνε, που υποτίθεται την βλέπει, την προσέχει και την αγαπάει από τον ουρανό. Συγκινητικές στιγμές κάθε φορά που βλέπω το Αμέρικα είναι το σημείο που το παιδί, ο Στάθης Γιαλελής, ο ηθοποιός, φεύγει από το χωριό του, από την Ανατόλια, στην Τουρκία, για να πάει στην Κωνσταντινούπολη και μπαίνει η μουσική του Χατζηδάκη, το Αστέρι του Βοριά. Μου θυμίζει τη στιγμή που έφυγα εγώ. Σκηνή στην ταινία «Το κυνήγι της ευτυχίας», όπου ο Will Smith, ο ηθοποιός, είναι με το παιδί του στο σταθμό του μετρό. Έχουν εξεμείνει από λεφτά και δεν έχουν καν που να κοιμηθούν και προσπαθεί να βρει έναν τρόπο για να περάσει στο παιδί του όσο πιο ευχάριστα γίνεται το ότι θα πρέπει να κοιμηθούν στις τουαλέτες του μετρό. Οπότε ξεκινάει ένα παραμύθι ότι πατάει ένα κουμπί και η μηχανή του χρόνου τους μεταφέρει στην εποχή των δεινοσαύρων. Αλλά την άλλη μέρα το πρωί που ξυπνάνε, το παιδί του όντως δεν έχει καταλάβει τίποτα. Είχε μπει σε όλη αυτή την ιστορία που του έφτιαξε ο πατέρας του και αισθανόταν καλά το παιδί. Και ήταν πολύ συγκινητικό για μένα αυτό, γιατί απλά και μόνο καταλαβαίνεις πού μπορεί να φτάσει αυτή με ένας γονιός για να προσπαθήσει αν μη τι άλλο να προστατέψει το παιδί του από το συναίσθημα. Γιατί τις καταστάσεις μπορεί να μην μπορεί να το προστατεύσει, αλλά το συναίσθημα έχει τρόπο και βρίσκει. Η αγαπημένη μου ταινία, αυτή που με συγκλώνησε τελευταία, είναι το «Η ζωή σε τριαντάφυλλο», η ζωή της Edith Piaf.
Όταν την είδα, όταν τελείωσε η ταινία, τα μάτια μου ήταν πεσμένα, δεν μπορούσα να αναπνεύσω από το κλάμα. Και την επόμενη μέρα το πρωί ξύπνησα από ένα τρομερό εφιάλτη παύλα όνειρο, όπου είδα τη σκηνή που η Edith Piaf ξυπνάει και ψάχνει να βρει τον αγαπημένο της πιλότο, ο οποίος δεν είναι εκεί. Έχει διαισθανθεί το θάνατό του τέλος πάντων και τρέχει, ουρλιάζει στο σπίτι, κλαίει, συγκλονιστικό, και έτσι όπως τρέχει ανοίγει πόρτα και βρίσκεται στη σκηνή. Μια ταινία που μου έχει κάνει πάρα πολύ εντύπωση και με έχει συγκινήσει πάρα πολύ ήταν το Forrest Gump. Την είχα δει και μικρός βέβαια. Η σκηνή λοιπόν στο τέλος που ο Forrest πηγαίνει στον τάφο της γυναίκας του και αφήνει το γράμμα του γιού τους και λέει ότι μου είπε να μην το ανοίξω και δεν το άνοιξα και το αφήνει εκεί, με έχει κάνει να κλαίω πάρα πολύ ώρα. Και πάντα, ακόμα και τώρα, θέλω να μάθω τι είχε μέσα αυτό το γράμμα. Η σκηνή από την ταινία Old Boy, λίγο πριν το τέλος, όπου ο κεντρικός ήρωας καταλαβαίνει ότι η κοπέλα με την οποία είναι ερωτευμένος είναι η κόρη του. Και το πλάνο, το συγκλονιστικό πλάνο αυτής της ταινίας είναι ότι η κάμερα κάνει ένα τρομερό zoom in στο πρόσωπό του και καταλήγει στα μάτια του, η έκφραση των ματιών του όταν καταλαβαίνει ότι η γυναίκα που είναι ερωτευμένη είναι η κόρη του.